Αυτό είναι έρωτας, λέει το κορίτσι. Πόσο κρατάει, ρωτάει το αγόρι. Πολύ λίγο, λέει το κορίτσι. Όμως δεν μπορεί να κρατήσει παραπάνω. Να μείνουμε λίγο παραπάνω. Όχι, λέει το κορίτσι. Τόσο κρατάει ο έρωτας. Αν κρατήσει παραπάνω, λίγο παραπάνω να κρατήσει, τότε θα κρατήσει όλη τη ζωή. Το κορίτσι σωπαίνει. Ύστερα λέει ξαφνικά. Καλύτερα να μην το πούμε τίποτα, λέει το κορίτσι. Θα είναι μαζί έρωτας και γάμος και δεν θα έχει όνομα. Μ' αρέσει που δεν θα έχει κανένα όνομα, λέει το αγόρι. Και εμένα, λέει το κορίτσι. Βρήκαμε το πρώτο πράγμα στον κόσμο που δεν έχει όνομα.